Σήμερα έχουμε μια μοναδική συνταγή που σίγουρα θα λατρέψετε. Θα φτιάξουμε πραλίνα Bueno χωρίς ζάχαρη και χωρίς ηλιέλαιο με μόνο 4 υλικά. Είναι πανεύκολη, πεντανόστιμη και το μόνο που χρειάζεται είναι ένας πανίσχυρος πολυκόφτης όπως αυτός της Home Vero. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να μουλιάσουμε τους χουρμάδες, οπότε έχω καυτό νερό. Θα ρίξω τόσο νερό ώστε να τους σκεπάσουμε καλά. Και θα τους αφήσουμε στην άκρη για περίπου 10 με 15 λεπτά. Και επειδή ξέρω ότι πολλοί θα μου γράψετε κάτω στα σχόλια ότι σε τέτοιες Παρασκευές σας καίγονται οι πολυκόφτες, εγώ θα χρησιμοποιήσω το Nutri 1200W της Home Vero. Έχει 6 λεπίδες και κάνει τη δουλειά άψογα. Όση ώρα περιμένουμε να μουλιάσουν οι χουρμάδες, πάμε να αλέσουμε τα φουντούκια μέχρι που να βγάλουν τα έλαιά του. Κοιτάξτε πόσο έχει ρευστοποιηθεί, έτσι. Δείτε εδώ σύσταση. Και πάμε τώρα να ξεφλουδίσουμε τους χρουμάδες και να βγάλουμε και τα κουκούτσια. Όπως βλέπετε ξεφλουδίζουν πάρα πολύ εύκολα. Θα βγάλουμε και το κουκούτσι και ο πρώτος είναι έτοιμος. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία και με τους υπόλοιπους χρουμάδες. Και το τελευταίο. Και συνεχίζουμε με τα άλλα δύο υλικά που είναι 2 κουταλιές σούπας γάλα σε σκόνη και 250 γραμμάρια γάλα πλήρες ή μία κούπα. Καπακώνω. Και ήρθε η ώρα να βγάλουμε την καλύτερη πραλίνα Bueno. Δείτε εδώ. Δείτε τι αριστούργημα κάναμε. Κοιτάξτε εδώ υφή. Κοιτάξτε. Πραγματικά δεν το καταλαβαίνεις ότι δεν έχει ζάχαρη και ηλιέλαιο, Είναι ακριβώς σαν να παίρνετε μία έτοιμη, μόνο που είναι η πιο υγιεινή πραλίνα Bueno που θα έχετε κάνει στο σπίτι σας. Πάμε να αδειάσουμε στο βαζάκι. Η ποσότητα που μας βγάζει είναι περίπου 650 γραμμάρια με 700. Φυσικά εσείς αν θέλετε να κάνετε το μείγμα πιο αραιό, θα βάλετε λίγο παραπάνω γάλα. Αλλά εμένα μου κάθεται μια χαρά έτσι. Το συντηρούμε στο ψυγείο περίπου 5 με 6 μέρες. Κοιτάξτε εδώ υφή, χρώμα, είναι απίστευτη η πραλίνα Bueno, χωρίς ζάχαρη, χωρίς ηλιέλαιο. Μπορούν να το φάνε τα παιδάκια σας, είναι απλά όλα τα λεφτά. Άλλη μια συνταγή, φίλοι μου, έχει τελειώσει. Να φτιάξετε αυτή την πραλίνα Bueno, είναι εκπληκτική. Είναι χωρίς ζάχαρη, χωρίς ηλιέλαιο που μπορούν να φάνε τα παιδάκια σας. Είναι απλά top.